Κάνω 20 try. Ζήσεις εκεί, δεν θα κάνεις. Έλα ρε μαλάκα. Το πιάσει την άλλη φορά. Ναι, ρε, πατούσα το G. Αφού δεν είσαι να κάνεις στο σημείο, νομίζω. Δεν ήταν λάθος, ήταν Έβλεπα. 3 μέτρα, 6 μέτρα πιο μπροστά, κοντά στον boss. Σε λάθος σημείο ήταν καταρχάς. Στο περίπου πάω, ρε μαλάκα, δεν ξέρω ακριβώς που είναι το σημείο. Στο Το καθαρό πλακάκι, όχι το βρώμικο πλακάκι. Καθαρό πλακάκι. Ναι, ρε φίλε, κοίτα στο κέντρο τη διαφορά με τις γωνίες. Έπρεπε να κάνουμε είναι περίπου 115 μπάριστα. Ναι, γιατί δεν κάνει είναι βρε φίλε. Γιατί θέλω να κατέβουμε 60 μπάρες κάτω. Στα αρχίδια μου τις γράφω για τις 60 μπάρες τώρα ρε μαλάκα. Αυτό ακριβώς. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγει. Ωχ, έφυγε αυτός. Πού να κάνει ναι. Ξέρω, πες ότι θες, άμα χρειαστεί θα μπω στο τελευταίο πάλι. Άμα χρειαστεί κι άλλο damage. Βλέπω ρε. Πρώτη φορά φέιλαρα κλάσ. Απ' την άλλη τώρα. Κάμισου. Bothersome sword should be dealt with peace. Καλά. Καλά. Πέθανε ο άλλος. Έτσι, έτσι, ένα άλλο. Το παίζουμε. Πώς μένει. Ναι, Θες να γάμο κάποιο το. κλάσ. Ναι, άστος. Όμως... Δεν ξέρω να κάνει damage. Άντε ρε. Τέσσερα στάκ έχω γενικά. Πώς να το κάνουμε restart για το φίλο μας. Ποιος το είχε. Κάμισου. Καλά. Ωραίο DR. Έλα γαμίσου, κοίτα. Σώπα. Είχε το κόκκινο ρε μαλάκα. Κοίσαμε. Είχε το κόκκινο, σαν άλλο μιλισεκόντ. Έχει κάποιος clinch. Έπω. Έπρεπε να το κάνω μετά. Από τη μαλακία αυτό το μπέκ. Πρέπει να το κρατήσουμε. Καλά, μαλάκα, γάμο. Κάνω εγώ ένα. Και αφού έκανα το μάνο. Αν ένα Awaken είναι εδώ, να έχετε ένα shield. Κοίτα ρε μαλάκα, έχω τα 4 στάκ και θα μου τα κάνει όλα τώρα. Καλά, εντάξει. Μαλάκα, πώς το καταφέρνω συνέχεια να το πιάνω αυτό το σημείο. Εγώ το πήρα γάμο την Παναγιά. Ουφ, χαίστηκα λίγο. Ωραίος. Στροφή ήταν αυτή ρε Γιώργη. Και περνάω μία μπαρά.
Το space bar ρελίθες. Ωραία. Το φάγα εγώ. Δεν έχω όμως το... Ο Νίκος το έχει. Ναι. Έλα εδώ, μάνα. Έβλεπα. Ψέματα σου λέει τώρα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Θα μ' αφήσεις να πεθάνεις και εσύ μαζί μου. Έλα γάμις. Μακυρώνει όλο το damage. Λόμπα. Τελικάρα τώρα. Πάλι εγώ. Πάμε. Ουφ. Καλά, είμαι good. Α, πέθανε good. Πέθανα. Α, ναι. Δεν έχουμε περάσει κλάση. Φύγε. Ωραία. Καλά είσαι. Πούστη. Χτύπα κι άλλο. Το κλάσ πρέπει να το κάνεις όμως τώρα, δεν μπορώ να το σκυπάρω. Ρε, δεν έχω ιδέα να το κάνω, ειδικά το δεύτερο. Τι να σου πω ρε φίλε, δεν ξέρω. Γιατί από αυτούς δεν μπορεί να πάρει κάποιος κλάσ. Εσύ δεν είπες το 2. Ρε, δεν το έγραψα πουθενά εγώ. Το είπες σε εμάς. Βάλε τώρα και πέρα και ευχίζω να βγει. Ρε, βαρά. Άνοιξε όλες τις καρέκλες σου μαλάκα. Ελάτε μπροστά. Θα έρθω. Εδώ στο Dark. Εδώ ζαντάρκι να μην κάνει. Δεν γίνεται, κάποιος πρέπει να το πάρει, είναι πολύ πίσω το damage. 5 billion είναι, δεν είναι τόσο πίσω. Όχι, είναι πίσω, είναι πίσω. Τι λες ρε, θα πεις Ρε, πριν εδώ είχαμε πάει 223 και τώρα είμαστε 227. Μπορώ να το ρισκάρω να το πάρω, αλλά... Τι πώς το πάρει το 4. Ναι, εσύ. Ρε, απλά κάντε μια Νίνεβε στο 4. Πήρε κάποιος. Πήρε. Το πήρε το BG. Δεν το φάγε στο κεφάλι. Περίμενα, το ψυχή ήταν το 3. Περίμενα να δω λίγο chat. Όχι, ο Primitive είναι το 3. Ο Primitive είναι το 3. Εντάξει, χέστηκα λίγο για να δω. Άντε πάλι. Μαλάκα το space bar μου. Τι είναι αυτό. Πριν DPS. Καλά, όχι ο Free. Τώρα φυγέτε. Μην το δώσεις Έχει- πάλι σε μένα, ρε, σύντομα. Εμένα έχει, εμένα. Ναι, τρώω και τα 100 stacks πίσω. Γιατί το game είναι γαμάτο. Για πάμε class. Και ο Primitive βλέπεις, δεν το ξέρει ακριβώς. Το περίπου πάει. Ρε, το βλέπεις το πλακάκι που αλλάζει χρώμα. Εκεί Όχι. πέρα είναι, πάντα. Δεν ξέρω κανένα πλακάκι που αλλάζει. Ρε μαλάκα, δεν βλέπεις στο κέντρο που είναι καθαρά τα πλακάκια από τα άλλα. Τώρα δεν κοιτάει, ρε, κάνει focus να βατάει τα abilities του. Το πληκτρολόγιο κοιτάει. κοιτάει. Εκείνο λες. Σε όλες τις γωνίες αυτών είναι ρε συνήθως. What the fuck. Ναι, εγώ γι' αυτό δεν κάθομαι εκεί πέρα. Κάνει μαλακή. Time στο τελευταίο. Time stop. Πήρε, το πήρε. Καλά δεν το είδα ποτέ μου. Ω, πούτσις το πήρε. Χτύπα κι άλλο. Ωπα ρε! Όποιον κάνει grab, γεια σας. Γεια. Παίζω. Spacebar, να. Κοίτα που με Μην πάτε από πετυχαίνει πίσω στο από τον boss. διόλο. μετά. Α, είναι στάνταρ το από πίσω. Όχι, να μην πάτε μετά από πίσω του boss επειδή θα κάνει knock-up και θα βρεθεί στέκτα τη... πίστα. Βαράτε εσείς άμα έχετε αρχίδια βαράτε. Αρχίδια μύδια. Δεν Μέσα θα πάνω βαρέσει. σε. Κάνει ρε μαλάκα τώρα.
Κάνει Νίνεβε τώρα. Non-enhanced, normal patterns. Θα κάνει είναι βέβαια. Normal patterns, ξαναλέμε. Από εδώ. Προσέξτε μου, είναι το Pac-Man. Pac-Man, Pac-Man, μέσα. Εδώ μπροστά. Καλά. Ζεμπέκικος time stop. Όπως μπορεί ο καθένας μου, εντάξει. Ναι. Να το κάνω, τι γίνεται. Πρέπει να το πιάσεις, εδώ είναι. Εντάξει, πάω. Όχι. Μάγκας. Ωραία. Κι άλλο έχει. Όχι, δεν νομίζω. Αλλά μην σου Ωραία, λέει μαλακίες. Όχι. Ωραία, μου φύγε ένα βάρος. Είμαστε πίσω DPS ρε φίλε, επειδή ο άλλος έχει πεθάνει. Δεν πειράζει. Κι εγώ λίγο Ρε, χλουδάρω. μα είναι δυνατόν να έχει παίζω. πεθάνει ο άλλος και να μην το κάνουμε ένα restart. Όχι. Τι είναι αυτό? Καλά, Α, δεν σε είναι πετά- στο όχι. δεν σε πετάει έξω από το μάπα. Δεν Όπως. φοβάμαι. Απλά το βγάζω έξω. Κατανάκο μου γάμισε στο σπίτι. Cleanse. Έχετε? Έκανα. Thanks. Το νου σας τώρα, θα βαρέσει 2 hit μετά. Ρεμάλια. Πού είναι η Νίνεβε, η ώρα Νίνεβε. Τρίμπαρο έχω εδώ. Και Dark πετάω. Και τώρα κρατάω Awaken για το κλόν μου. Και τώρα σας γράφω τα αρχίδια μου δηλαδή. Ρε 90 πάρεις είναι. Ξέρω. Ρε, μας λείπει ένα DPS γι' αυτό. Πού κολλάει αυτό το ρίο. Όχι, λέω ότι... Θα κρατήσω το Awaken για το του κλόν μου είπα. Τι είπα. Ρε δεν λέω αυτό ρε μαλάκα. Δω, chill. Με έπιασε γάμο. XDR, κάτι. Δεν νομίζω να με σκοτώνει. Θα κάνω. Ωραία, πήρες πώς είναι το και. Enhanced. Από πίσω. Ωραία μαλάκα μου. Τώρα λογικά θα κάνει το one shot. Όχι, κάνει το Space Wave. Έχω Darkness. Εντάξει, δεν νομίζω να χρειάζεται Cleanse. Κάνει τα μπλε. Σου έκανα ρε, σου έκανα. Εντάξει. Grab. Κάποιον έπιασε. On top G. Πώς φορές το κάνει αυτό. Δεν πειράζει, free DPS. Θα κάνει τα μπλε. Εγώ έχω. Έλα να τα στακάρουμε κάπου. Δεξιά. Δεξιά τα θα κάνεις. Ναι. Ωραία, δεν κοιτάει εμάς. Μα δεν ήταν κανείς εκεί ρε φίλ. Μα Έχετε δεν κάνει ένα άλλο cleanse. Κάτσε εδώ μαζί μας. Μαζί μου. Έκατσα. Έκατσα και προσευχήθηκα. Δεν ήσουν. Ωραία, έτοιμοι για το mech. Ναι. Νομίζω μέσα είναι. Νομίζω μέσα είναι. Πολύ είναι. age ρε φίλ αυτό. Ναι. Το clone, ετοιμαστείτε. Ναι. Reverse μου περιμένετε και 5 σεκόντ να... Έλα, Dorian, έλα. Εντάξει, εγώ το έχω. Και Εγώ στα και meter. Όταν βγείτε πάμε. Όταν βγείτε παράτο. 11 και 9 ή 11 και 12 μετά. το μιλή θέλω εγώ. Κοίτα που με πέτυχε. Το έφαγα και τώρα δεν βλέπει τίποτα. Δεν έχω Τον κλέμμα. έκανα. Εντάξει με. Βάλτε τα δεξιά βάλτε τα. Κάποια στιγμή να πάμε 9 η ώρα. Μην το κάνουμε στο κέντρο Στις του 42 είναι. Στις 42 είναι. Ναι, νομίζω, ναι. 40-42 εκεί. Ναι, μην το φελάρουμε γιατί θα γίνει της πουτάνας εδώ. Πάμε το. Το κάνει. Ποιος το παίρνει Το αυτό. κάνει. Όποιος μπορεί, όλοι πάτε. Κανείς δεν πήγε Πάσε. μαλάκα. Δεν πειράζει, το έχουμε, Nice. δεν πειράζει. Ναι, αλλά δεν πάω. Ναι, Pac-Man έξω. Είναι... μακριά από τα κόστα. Hellway. Δεν το κάνει. Κάτσε Dark. Θέλει να μαζευτούμε. Time stop. Έφυγα εγώ.
Δεν κατάλαβα καν τι έκανε εκεί, ρε μαλάκα. Πώς γίνεται να τα έκανε όλα αυτά, ρε μαλάκα. Δεν έβλεπα, ρε. Έκανε το web και δεν καταλάβαινα. τι Το κάνει κόλλαρα mouse. το time stop, αλλά. Για να φανταστώ ήταν δύσκολο. Όχι, εγώ δεν παίζω καν time stop. Ω, οκ. Που να ξέρω τι θα κάνει όλα αυτά. Έστω. Κάνει τώρα enhanced την είδα. Grab είναι αυτό. Τι να κάνω. Πέρα. Α, για τον Dodge. Προσοχή, μετά από αυτό θα κάνει το τέτοιο, enhanced. Για να δω τι κάνει. Από πίσω, Πίσω, πίσω. από πίσω. Από πάλι πίσω πίσω. του. Είναι... Εκεί καλά είσαι, δεν είναι donut. Καλά είσαι. Ναι. Πετάω Dark. 10 μπάρες. Δεν πειράζει. Τα μπλε προσοχή μόνο. Άμα κάνει μπλε Λοιπόν, προσοχή. δίνω τρίμπαρο τώρα. Εδώ θέλει time stop, θέλει time stop. Ναι, μαλάκα πολλά ήταν. Είπα, άμα κάνει μπλε δεν θα. Έχετε τρίμπαρο 6. γενικά. Όχι, grab είναι. Έκανε το donut. Παράτα. Έλα, κάνει τι πει εδώ ρε. Εντάξει, το κατάλαβα. Δεν βλέπω. Πάρα πάρα. Good job. Φέρτε μου τα τυπί να τα φάω για πρωινό.